Στη δυτική πλευρά της Επτάπολης, μέσα σε ένα γεωμετρικό πέταλο, θα οικοδομηθεί σε συνολικό ύψος 65 μέτρων η Ακρόπολης. Σε μία πλατφόρμα μήκους 260 μέτρων και πλάτους 120 μέτρων, στην ορυφή της Ακρόπολης θα οικοδομηθούν τρία καλυμάρμαρα οικοδομήματα. Αυτή είναι η Ακαδημία των Εθνών. Στο μεγαλοπρεπές αυτό δωρικό οικοδόμημα που θυμίζει νεότερο Παρθενώνα, θα στεγάζονται όλες οι υπηρεσίες των συμμετοχόντων στην Επτάπολη κρατών που θα ασκούν μέσω των ακαδημαϊκών εκπροσώπων τους υψηλή εποπτεία στην εξέλιξη των γραμμάτων, των τεχνών και των επιστημών σε παγκόσμια κλίμακα. Μέσα σε αυτό το λαμπρό οικοδόμημα των 7 ορόφων θα ζητούνται οι λύσεις σε πανανθρώπινα προβλήματα και θα λαμβάνονται αποφάσεις σε επίπεδο καθαρά επιστημονικό και ακαδημαϊκό για τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίζουν τώρα και στο μέλλον οι πολίτες του κόσμου, αλλά και η ίδια η φύση. Αυτό είναι το κτηριακό συγκρότημα UNESCO World Center, που θα προταθεί να εγκατασταθούν οι υπηρεσίες της UNESCO που ασχολούνται με τη διατήρηση των μεγαλυθικών έργων και μνημείων, την αναβάθμιση της παιδείας, της τεχνογνωσίας και του τρόπου ζωής των πολιτών της Ευρώπης, της Αμερικής και της Ασίας, καθώς και με τα παγκόσμια προγράμματα εκπαίδευσης, αγωγής, σύντησης και επαγγελματικού προσανατολισμού των πολιτών των μη προηγμένων λαών. Αυτό είναι το μέγαρο των κρατών μελών των Ηνωμένων Εθνών. Για κάθε θέμα που θα αφορά στην παγκόσμια προαγωγή των γραμμάτων, των τεχνών και των επιστημών και για κάθε πρόταση που θα αφορά στην υγεία του πλανήτη και τη σωτηρία του οικοσυστήματος, εδώ, στον ίδιο χώρο, οι αρχηγοί των κρατών θα μπορούν να συσκέπτονται με όλους τους επιστημονικούς και ακαδημαϊκούς φορείς της Επτάπολης, ώστε να λαμβάνονται αποφάσεις με δομημένες και κοινές συμφωνίες μεταξύ των πολιτικών και επιστημονικών φορέων, με τη συνδρομή των διανοητών και των τεχνοκρατών. Αυτό το καλυμάρμαρο κτίριο στην νότια πλευρά της Ακρόπολης είναι η Στοά των Θησαυρών. Υπάρχει το ίδιο κτίριο και στη βόρεια πλευρά της Ακρόπολης. Εδώ οι μεγάλοι ευεργέτες της ανθρωπότητας και της Επτάπολης θα μπορούν με βάση τα αρχαία ελληνικά πρότυπα να φυλάσσουν τις υλικές και άλλες προσφορές τους στα χορηγικά προγράμματα της Επτάπολης. Η Ακρόπολης της Επτάπολης θα έχει 4 κλιμακοστάσια για αυτούς που θα επιθυμούν να ανέβουν με τα πόδια στην κορυφή της, τα οποία θα χρησιμοποιούνται και για έξοδη κινδύνου. Θα φέρει ειδικούς ανελκυστήρες για όσους έχουν ειδικές κινητικές ανάγκες, καθώς και ανελκυστήρες επισκεπτών. Στο εσωτερικό σώμα της Ακρόπολης θα υπάρχει η ειδική ηθολωτή αίθουσα που θα προταθεί να χρησιμοποιείται από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών ως κέντρο πολιτικών αποφάσεων σε θέματα γραμμάτων, τεχνών και επιστημών, καθώς και τεχνολογίας και της σωτηρίας του οικοσυστήματος.